Φίλοι μου χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο όπως κάνουμε πάντα. Θα συνεχίσουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Έχω δύο καλούς φίλους που έχουν έρθει, είναι ψαχτήρια, χρυσοθύρες, χομπίστες. Έχουν ψάξει για θησαυρούς. Ήρθαν στο κατάστημα, τους είπα να κάνουμε ένα βίντεο, δεχτήκαν και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Από εδώ ο Βασίλης και ο Κώστας, να γνωριστούμε. Τα βίντεο που κάνουμε κάθε φορά είναι για να σας εκπαιδεύουμε, να μαθαίνετε περισσότερα και να ακούτε. Σήμερα ο Βασίλης είναι χειριστής του eBat, το έχει πάρει ένα μηχάνημα, ένας φίλος που έχει γυρίσει όλο τον κόσμο, ζει στη Γερμανία, ζει εδώ, παντού. Και έχει αγοράσει πάρα πολλούς δίσκους και με είπε λίγα λόγια για το eBat, γιατί το διαφημίζω πάρα πολύ, γιατί βασίζομαι σε αυτό το μηχάνημα και όπου το έχω δώσει έχουν πάρει χαρά. Βασίλη, για πες μας λίγα λόγια για το μηχάνημα που έχεις αγοράσει. Καλησπέρα από την και εταιρεία Polatidis. Καλησπέρα και εγώ με τη σειρά μου στην παρέα και στα παιδιά που έχεις εδώ που είναι πολύ καλή τεχνική και γνώστες του αντικειμένου. Μπορώ να πω πως τα πολλά χρόνια εμπειρίας μου πάνω στα μηχανήματα μπορώ να πω ότι ο ανταγωνισμός έχει φτιάξει ένα πολύ δυνατό μηχάνημα. Έχω δοκιμάσει πολλά μηχανήματα, πολλούς δίσκους από διάφορες εταιρείες, ακριβά και φθηνά, αλλά αυτό που έχει κάνει ο ανταγωνισμός πάνω σε αυτό το εργαλείο δεν έχει δεύτερο μηχάνημα. Είναι πολλούς πόντους μπροστά από όλα τα μηχανήματα. Πάμε λίγο στην ουσία. Ξέρουμε ποιο είναι το μηχάνημα. Είναι 36 ανεγνευτές σε ένα μηχάνημα. Εμείς θέλουμε αυτό που μας έχεις πει νωρίτερα, πώς βρήκες ένα κυβότιο, σε ποιο βάθος το βρήκες, που έχετε κάνει ένα δοκιμαστήριο μαζί με το φίλο που έχει βάλει ένα μεγάλο τεμπόζιτο στα πόσα μέτρα, στα 2.30. πόσα μηχανήματα περάσανε άλλα και δεν μπόρεσαν να τα βρούνε. Εγώ ξέρει όλος ο κόσμος ότι το πολυβόλο του Polatidis, και πώς μου είπες να το λέω, τάγκς. Τάγκς θα το λες. Εγώ ξέρω τι πουλάω. Εδώ μέσα έχω χιλιάδες μηχανήματα, όλα τα αγαπάω, όμως αυτά κερδίσανε την εμπιστοσύνη μου, γιατί, πώς μου είπες, έχεις στείλει 20 άτομα να αγοράσουν μηχάνημα και σένα κάποιος άλλος έστειλε να το πάρεις αυτό. Έτσι ακριβώς είναι, ναι. Το στόμα με στόμα, η έδασα έγινε γνωστή και στους αναγνευτές μετάλλων και ο Polatidis, γιατί πουλάει καλά μηχανήματα. Όσοι αγοράσαν μηχανήματα από εμάς, γιατί έχουν την τεχνική υποστήριξη από την εταιρεία Polatidis Group, από τους τεχνικούς, ηλεκτρονικούς, έχουν την υποστήριξη. Πέρα από αυτό, θέλουμε να δώσουμε τον κόσμο χαρά. Γιατί δεν είναι όποιος αγοράζει ένα μηχάνημα θα πάει να βρει και ένα θησαυρό. Έχουμε πει πάρα πολλές αλήθειες. Πρώτα να πηγαίνει στη δουλειά του και τον ελεύθερο χρόνο να ασχολείται με αυτό. Έτσι ακριβώς. Περνάμε ένα μήνυμα ότι να μην πηγαίνουν πάνω στα βουνά, ξοδεύουν τζάμπα χρήματα και ψάχνοντας για θησαυρούς μηχανήματα που δεν έχουν ικανότητες. Έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές, λέω τα ίδια πράγματα. Κάθε μέρα ξυπνάω κάποιον, γιατί 3 πράγματα για να βρούμε ένα θησαυρό. Πρώτα, να υπάρχει ένα καλό μηχάνημα. Μάλλον λάθος το λέω, θα το πω πιο σωστά. Πρώτα, να υπάρχει ένα κυβότιο όπως βλέπουμε εκεί μπροστά ή ένα βαρελάκι μέσα στο έδαφος. Αν έχει λίρες ή δεν έχει, μόλις το βγάλουμε θα το δούμε. Δεύτερο, ένα ικανό μηχάνημα, καλό μηχάνημα. Και τρίτον, ένας καλός χειριστής. Αυτά τα 3 πρέπει να δουλέψουν αρμονικά μεταξύ τους για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Αν όμως δεν υπάρχει το βαρελάκι και το κυβότιο, το μηχάνημα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Τα περνάμε και δεν θα έχει τίποτα και θα συνεχίζουμε και θα συνεχίζουμε. Αν υπάρχουν όμως αυτά τα μηχανήματα είναι ικανά να τα βρουν από μία σφαίρα ως ένα καζάνι. Σου δίνω το λόγο τώρα, Βασίλη, Σιζάνα. Κύριε Γιώργο, το μηχάνημα του συγκεκριμένου είναι πάρα πολύ ικανό. Έχει ξεφύγει από τον ανταγωνισμό κατά μεγάλες βαθμίδες. Αυτό που έχω κάνει εγώ με αυτό το μηχάνημα, τουλάχιστον στα 2.20-2.30, πιάνει έναν όγκο ενός κυβωτίου πολύ εύκολα. Πρέπει ο χειριστής να μπορέσει να καταλάβει, να είναι ρεαλιστής με το μηχάνημα, να καταλάβει το μηχάνημα πώς δουλεύει, να το φτάσει στα άκρα. Από εκεί θα του δώσει μεγάλη χαρά. Είναι συγκεκριμένο, το συγκεκριμένο μηχάνημα δεν μπορεί να κάνει λάθος σε τίποτε. Και στο βάθος και στο αντικείμενο. Πιάνει ένα νόμισμα στους 70 πόντους και από εκεί και κάτω πιάνει στα 3 μέτρα ό,τι θέλεις. Εμείς λέμε πιάνει ένα αντικείμενο το πολύ στους 50 πόντους σε ένα νόμισμα, ανάλογα πώς κάθεται, Ναι, και ένα κυβότιο στα 2.
Αυτά μπορώ να τους πω που τα έχω δοκιμάσει. Εσύ μπορεί να έχεις ικανότητες να έχεις πάει και σε περισσότερο βάθος. Εγώ σας μιλάω με ρεαλισμό, ρεαλιστικά τι κάνει το μηχάνημα. Κάνει το μηχάνημα, φτάνουμε στα 2 μέτρα σε ένα πολύ μεγάλο αντικείμενο. Γιατί όλα τα μηχανήματα βλέπουν επιφάνεια. Δεν είναι μηχανήματα της πλάκας. Ειδικά το IBAT δεν είναι να ψάχνουμε νομίσματα. Γιατί αυτό είναι λίγο βαρύ και είναι αληθινό μηχάνημα και είναι το πολυβόλο, γιατί ξεδάβει τους θησαυρούς που περάσαν άλλα μηχανήματα και δεν τα αγγίξανε. Πες μου λίγο για αυτή το που έχεις βάλει εσύ και πήγατε στο δοκιμαστήριο, τι έχεις βάλει ακριβώς. Έχω βάλει ένα κάνιστρο στρατιωτικό στα 2.30 βάθος. Περάσαν αρκετά μηχανήματα, να μην πω ποιες εταιρείες. Όχι, δεν θέλω να πεις εταιρείες, σε παρακαλώ. Εμείς όλα τα μηχανήματα είναι καλά, θα λέμε. Απλώς δεν φτάσαν το βάθος. Και δεν το αγγίξαν καν. Και για το impact, να σου πω την αλήθεια, δεν το πίστευα. Δηλαδή ήμουν αδύσπιστος, το χτυπούσε και έλεγα αν είναι δυνατόν να χτυπάει 2.30. Ποιος το χτυπούσε, ο Βασίλης? Ο Βασίλης, ναι. Το μηχάνημα που πήρε από σένα. Εντάξει, αυτό όλα τα μηχανήματα είτε το πάρουν από μένα είτε από αλλού να είναι ικανά. Είναι πολύ ικανό μηχάνημα αυτό που είδα εγώ. Βασίλη, για το κυβότιο που βρήκατε στο βουνό, για πες μου λίγο. Το κυβότιο ήταν στα 2 μέτρα θαμμένο, μπορεί και παραπάνω, και το impact έκανε θαύματα. Δεν πιστεύαμε στα μάτια μας αυτό που είδαμε. Δεν χρειάζεται περισσότερο. Ναι, εννοείται. Να πεις και τα άλλα τα πολλά. Ναι, εννοείται. Δηλαδή αυτό που θέλαμε, αυτό το αποτέλεσμα βγάλαμε. Αλλά πάντα σε όλα τα μηχανήματα πρέπει να είμαστε ρεαλιστές και να καταλάβουμε την ισχύ του κάθε μηχανήματος. Αλλά αυτό το μηχάνημα που σας έχω πει είναι κάτι το ιδιαίτερο. Το έμαθες εύκολα? Δεν ήταν εύκολο, αλλά πρέπει να διαβάσεις τις οδηγίες χρήσης του πολύ καλά και συνεχόμενα να το διαβάζεις, και να το κάνεις συνέχεια τεστ. Δούλευες κάποια άλλα προγράμματα στο 5, στο 25, έκοβες, ανέβαζες? Κάνεις τις απορρίψεις, βάζεις την ευαισθησία και αναλόγως αυτό που ψάχνεις, αλλάζεις τις συχνότητες, την ευαισθησία του, την απόρριψη, μέχρι να καταλάβεις το μηχάνημα πώς δουλεύει και πού δουλεύει. Πότε θέλουμε να πάμε πιο βαθιά, πιο βαθιά, πιο επιφανειακά. Έχει πάρα πολλά προγράμματα που σου δίνει τη δυνατότητα να σε φτάσει στο 100% το αυτό που ψάχνεις. Το αποτέλεσμα που θα σου φέρει αυτό δεν το έχω δει σε άλλα μηχανήματα που έχω δουλέψει. Εμείς τώρα θα κάνουμε μία δοκιμή μπροστά στον κόσμο να τους δείξουμε. Ναι. Γιατί κάνουμε μια επίδειξη, διαφημίζουμε αυτό το μηχάνημα. Έχω δεθεί πάρα πολύ και εγώ αυτό χρησιμοποιώ σε μεγάλες έρευνες. Δεν βάζω άλλα μηχανήματα που κάνουν και 10, 20, 30 χιλιάρικα. Το έχω εμπιστοσύνη. Να συμπληρώσω κάτι σε αυτό. Έχουμε κάνει δοκιμή 4.000 ευρώ μηχανήματα, 4.500 ευρώ στην ίδια κατηγορία. Δεν μπορεί να φτάσει στο 1 μέτρο. Το ξέρω. Σε ένα στόχο. Άστο αυτό. Εμείς ξέρουμε. Πάμε να μιλήσουμε για το δικό μας το μηχάνημα. Αυτό το μηχάνημα, θα φωνάξω λίγο το χειριστή μου εδώ. Τα έχω δείξει και άλλες φορές. Βάλτε το εμπρός, Γιάννη. Το έχουμε βάλει εμπρός και χτυπάει όλα τα μέταλλα τώρα. Το μηχάνημα πάντα τη σκαντάλη είναι σχετικά ήρεμο, που έχουμε εδώ πέρα, καπνίζουμε, κάνουμε. Άμα περάσω τώρα ένα σίδερο, καθίστε λίγο πιο πίσω στις καρέκλες, το χτυπάει. Αν περάσω άλλο σίδερο, το χτυπάει. Είναι ψηφιακό, είναι τα πάντα. Άμα περάσω καρφιά παλιά, τα χτυπάει. Τα χτυπάει και βλέπετε διαφορετικό θόρυβο. Άμα περάσω σύρματα, τα χτυπάει, και αν περάσω ένα πεντόλιρο ή μια λίρα, το χτυπάει. Τι θέλουμε να κάνουμε εμείς τώρα? Θέλουμε να το πούμε το μηχάνημα να μην τα βαράει αυτά τα άχρηστα αντικείμενα. Τα παίρνουμε και το πατάμε κάτω, να μην τα βαράει. Γιάννη, να πάρω και ένα ψαλίδι, περίμενε λίγο, μην το πατάς ακόμα. Παίρνω και άλλα αντικείμενα, όπως είναι ένα ψαλίδι, 2 κόφτες, τα περνάω, τα βαράει. Ο χειριστής, εγώ δεν βλέπω καθόλου την οθόνη. Ο χειριστής που έχει την οθόνη, τι πρέπει να κάνει τώρα? Έχει δει την ταυτότητα των μετάλλων. Αυτός μπορεί να τα απορρίψει τώρα. Τι θα κάνει? Θα πάει ως το 25 ή στο 30 να απορρίψει τα άχρηστα τα αντικείμενα.
Αυτό, γι' αυτό που μου είπες ένα σπίτι με τα σίδερα θα το πούμε πιο κάτω. Ναι. Το κάνες. Τώρα βλέπουμε αυτό το σίδερο που είναι ένα παλιό, δεν το χτυπάει. Βάζω 2 κόφτες και το ψαλίδι και το σίδερο, όλα μαζί να τα βάλω. Δεν τα χτυπάει, δεν τα βλέπει. Όλα αυτά τα αντικείμενα. Όπως και το σύρμα. Θα σας εξηγήσω κάτι που θα το δείτε για πρώτη φορά σήμερα. Γιατί θα σταματήσουν να βγαίνουν αυτά τα μηχανήματα. Είναι η τεχνολογία 3 χρόνια και δεν μπορεί κανένα μηχάνημα να το φτάσει. Βλέπετε το πεντόλιρο, το βαράει πολύ καθαρά. Ή τις λίρες, χρυσές λίρες. Ή και άλλα πεντόλιρα. Και όταν είναι 2 στο έχει πάλι, είναι τόσο γλίγορο μηχάνημα. Μετά θα σε ακούσω, Βασίλη. Να συμπληρώσω κάτι σε αυτό. Το βαράει. Πολλοί λένε ότι μέσα στα πλαστικά δεν πιάνει τα μέταλλα. Έχετε μέσα σε πλαστικό τα μέταλλα. Πρόσεξε. Πώς είναι 2 αντικείμενα πάλι. Βλέπετε το ένα το χαϊδεύει λίγο γιατί έχει ατσάλικα. Μια φορά μπορεί να πιάσει ένα μέταλλο που είναι πιο δυνατό. Αν τα βάλουμε όμως και τα 3, δεν τα πιάνει. Αν βάλουμε 2 πεντόλιρα, τα πιάνει. Ή 1 λίρα ή 1 σήμι. Κάπου είχε ένα σημαίνιο εδώ πέρα, περίμενε. Δεν βλέπουμε κιόλας, δεν τυφλωθήκαμε. Τέλος πάντων, κάπου, να το. Και εδώ βλέπουμε ένα σημαίνιο, το πιάνει πολύ εύκολα. Βλέπουμε τη λίρα, 1 λίρα την πιάνει πολύ εύκολα. Βλέπουμε και 5 δραχμές ελληνικές, όταν είχαμε ελληνικές, τις πιάνει. Ενώ τα σίδερα δεν τα πιάνει με τίποτα. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα πάμε στην ταυτότητα που ήταν αυτές οι 5 δραχμές και θα το πούμε να μην τις βρίσκει. Ανεβάζουμε πάλι και κόβουμε μονάδες. Κόψε. Λίγο παραπάνω στο 34. Το νούμερο που μας έδινε στις 5 δραχμές ήταν 35. Το κόβουμε στο 35. Άλλο δεν τις πιάνει αυτές τις 5 δραχμές. Όμως συνεχίζει να πιάνει το πεντόλιρο, να πιάνει μια χρυσή λίρα. Μπορούμε να το κάνουμε να μην χτυπάει και τη λίρα. Πώς γίνεται αυτό? Αυτά είναι τα μυστικά σε αυτό το μηχάνημα. Τι νούμερο έχουμε? 55. Εδώ. Και είχε πιο πολύ 78. Πάνε στο 57 και κόψει τη λίρα. Τώρα θα το κάνουν να μην χτυπάει τη χρυσή τη λίρα. Μπορώ να το κάνω να βρίσκω μόνο ασημένια νομίσματα. Θα σας πω τι θέλω να πω. Γιώργο, συγγνώμη λίγο. Δεν μας συμφέρει να μην χτυπάει τη λίρα. Κάτσε. Θα χτυπάμε πεντόλιρα. Θέλεις να βρίσκεις μια λίρα ή ένα πεντόλιρο? Θέλω να πω ένα σκεπτικό. Τώρα τη λίρα δεν τη βαράει. Πάει η λίρα. Και το πεντόλιρο. Κοίτα αυτό πως το βαράει το ασίμι. Θα το πάει κοντά στο 90. Πού το πήγε? 95. Δεν θέλω να βαρέσω και το πεντόλιρο. Μην το βαράς το πεντόλιρο. Κάτσε. Είναι ρεαλιστικό το μηχάνημα. Περίμενε. Αυτά που λες κάνω. Είναι από ρεαλιστικό. σένα τα κάνω τώρα αυτά. Είναι ρεαλιστικό το μηχάνημα. Κοίταξε. Τώρα άλλο το πεντόλιρο δεν το βαράει. Ρε, πεντόλιρα να βρούμε ρε πολλατίδι. Όχι, δεν θα βρείτε. Θα βρείτε μόνο ασημένια νομίσματα. Πάμε σε ένα μέρος και έχει νομίσματα. Αυτό το μηχάνημα βγαίνει με 3 δίσκους. Και δεν θέλουμε να βρίσκουμε χάλκινα νομίσματα και να μας βασανίζουν. Γιατί πρέπει να βρεις 1000 χάλκινα, να βρεις ένα χρυσό ή ένα ασημένιο, πρέπει να βρεις 100. Και ξέρουμε και έχει ασημένια νομίσματα. Βάζουμε το μηχάνημα να βαράει μόνο ασημένια. Οπότε παίρνουμε μόνο τα ασημένια από τη γη για να μην σπαταλάμε χρόνο. Το έχω κάνει πολλές φορές και λέει ρε Πολλατίδη, πώς γίνεται? Εμείς βρίσκουμε όλο χάλκινα και εσύ βρίσκεις τα καλά. Τα καλά γιατί ξέρω να δουλεύω καλά το μηχάνημα. Περάστε, ορίστε. Βάλε τη χρυσή τη λίρα. Οπ. Τι έγινε? Και το ασίμι. Το καταλάβαμε. Κοίτα αυτά εδώ. Σίδερα καρφιά. Η γη είναι διάσπαρτη με σκουπίδια. Εγώ θέλω να βρίσκω τα ασημένια.
Θέλω να βρίσκω μόνο τα χρυσά. Θέλω να βρω απ' όλα μπορεί να βρει το μηχάνημα. Το τεστ που κάναμε εδώ είναι ότι έχει καλό διαχωρισμό και ηχητικά. Γιατί έχει 99 τόνους, μπορούμε να το ακούμε. Είναι ένα έξυπνο μηχάνημα. Είναι ένα έξυπνο μηχάνημα όπως τα βλέπεις με τα μάτια σου σε πραγματικό χρόνο, χωρίς να πηγαίνω στην οθόνη. Κλείστο λίγο το μηχάνημα. Είναι ένα ρεαλιστικό μηχάνημα, το οποίο ο χειριστής πρέπει να είναι επίσης ρεαλιστής και να καταλάβει πώς λειτουργεί το μηχάνημα. Φυσικά όλα τα μηχανήματα πρέπει να τα μάθει ο χειριστής. Αλλά όταν ένας χειριστής φτάσει στο 90% του μηχανήματος, να μην πω στο 100%, θα του προσφέρει τη χαρά που θέλει. Σε οποιοδήποτε χρόνο και σε οποιοδήποτε σημείο μπορεί να βρίσκεται. Πάμε λίγο στο σημείο 1. Το σημείο 1 είναι να μάθετε καλά το μηχάνημα. Να διαβάσετε καλά τις οδηγίες και να το κάνετε το μηχάνημα να μην βαράει αυτά που δεν θέλετε να βρείτε από το έδαφος. Το δεύτερο, σε ένα μηχάνημα είπαμε παίζει ρόλο πολύ και ο χειριστής. Αν ο χειριστής δεν ξέρει, είναι πολύ εύκολο μηχάνημα, έχει 36 ανεγνευτές μετάλλων σε ένα μηχάνημα. Έχει πολύ καλό διαχωρισμό και το μεγαλύτερο βάθος. Το μεγαλύτερο βάθος που έχει αυτό το μηχάνημα θα σας το δείξουμε πιο κάτω, που μπορεί να βρει εύκολα αντικείμενα πάνω από 1 μέτρο. Θα σας το κάνω εδώ πέρα ζωντανά, θα φωνάξω πάλι το χειριστή μου και μετά θα συζητήσουμε για πολλά θέματα. Άσε να κάνω λίγο διαφήμιση στο μηχάνημα. Κύριε Γιώργο, δεν το κάνεις εσύ διαφήμιση, το κάνουμε εμείς διαφήμιση, γιατί έχουμε πάρει στα χέρια μας. Εσύ με έχεις πουλήσει 20 μηχανήματα. Πολλά μηχανήματα. Το 1 μέτρο είναι γελίο για αυτό το μηχάνημα. Δεν πειράζει, σας λέω εγώ 1 μέτρο. Άσε λες, αυτά που λες. Πάμε 1 τώρα. μέτρο. Άνοιξε το μηχάνημα και κάτω να πηγαίνει δώσ' το βάθος και διαχωρισμό μπορείς. Κίνηση χωρίς με κίνηση. Με κίνηση. Τώρα το μηχάνημα έχει εδώ τόσα σκουπίδια. Επειδή είμαστε μέσα, στο εσωτερικό χώρο είναι κομμένη, είναι στο 60%. Εντάξει, δεν θα το δώσω μεγάλο βάθος. Το έχουμε βάλει το μηχάνημα να είναι κομμένο. Μπορεί να το κάνεις, πώς λέμε, κουρασμένος ποδοσφαιριστής. Πρέπει να τον κάνουμε αλλαγή. Τώρα το έχω βάλει να μην χτυπάει πάλι σίδερα. Όταν το κάνουμε διαχωρισμό το μηχάνημα, πάντα έχουμε μειωμένο βάθος. Αυτή είναι η αλήθεια και η πραγματικότητα. Ναι, βλέπουμε το ασίμι, το βαράει. Το χρυσό, το βαράει. Δεν είναι όμως αυτό το θέμα μας. Βλέπουμε αυτά τα 3 αντικείμενα εδώ, τα άχρηστα, δεν τα βαράει. Παίρνουμε κι άλλα, δεν τα βαράει. Αν πάρω όμως μία κάσα, το μηχάνημα καταλαβαίνει ότι εδώ μέσα χωράει λίρες. Είναι μία κάσα στρατιωτική. Και με διαχωρισμό αυτή τη στιγμή. Και με διαχωρισμό στο 60%. Φανταστείτε τώρα από εκεί εδώ είμαι πάνω από 1 μέτρο. Ή ένα βαρελάκι που παίρνει λίρες. Αυτό δεν το έχω βάλει ακόμα στατική ενέργεια που γίνεται παλμικό. Είναι σε VLF. Όταν το κάνουμε... Κάτω λίγο παλμικό. Κάτσε να τα πάρω αυτά από εδώ, να μην σε εμποδίζουμε. Το έχουμε βάλει στο 80. Να το καταλάβετε πιο καλά. Πες ότι είναι μια κατσαρόλα. Και έχει λίρες. Ό,τι περάσει στο πεδίο του το βαράει. Και πιο πίσω. Αυτά που λέμε τα κάνει πολύ εύκολα. Όλα τα μηχανήματα βλέπουν επιφάνεια. Αν βάλω αυτά εδώ πέρα δεν θα τα βρει. Θα τα βρει εδώ. Δεν μπορεί να τα βρει στο 1 μέτρο. Θα τα βρει στους 40 πόντους, 30 πόντους. Αν βάλω αυτό το σίδερο δεν το βρίσκει ούτε στους 5 πόντους. Γιατί ξέρει ότι είναι άχρηστο. Τώρα συζητάμε. Κλείστο λίγο. Σας δείξαμε πώς μπορεί να καταλάβει το μικρό. Όχι να πάτε να βάλετε λάπτοπ, να πάτε να το δείτε στο σπίτι. Ότι θα μας πούν οι δορυφόροι θα βρούμε λίρες. Θα μας πούν τα medium θα βρούμε λίρες. Το μόνο που μπορεί να σας πει να βρείτε λίρες, πιστέψτε με, είναι το μηχάνημα. Το μηχάνημα στα χέρια σας παίρνει αξία. Όμως για να πάρει αξία πρέπει να υπάρχει το πρώτο αντικείμενο. Να έχει μία κάσα, ένα ντενεκέ, ό,τι έχει. Για πες,
Εγώ θέλω να πω για αυτό το μηχάνημα ότι ήμουνα πολύ δύσπιστος. Αλλά μας έδωσες ένα μηχάνημα πάρα πολύ καλό. Και σε ευχαριστούμε πολύ. Πόσα λεφτά πήρες από τον Πολατίδη να λες αυτά τα πράγματα? Τι να πάρω λεφτά. Γιατί κάποιοι έχουν κάποιους που τους δίνουν κανένα μηχάνημα δώρο να λένε καμιά καλή κουβέντα. Το πληρώσατε κανονικά. Γιατί πολλοί είναι κάποιοι που θέλουν και αυτοί κάτι να πούνε. Και καλά κάνουν, γιατί και δεν μας πειράζουν εμάς. Ίσα-ίσα όλοι αυτοί που ασχολούνται με τους αναγνωστές να το αγαπάμε αυτό το αντικείμενο. Είτε το βρούνε τζάπα. Αυτός πώς μου είπε, ο μπαμπάς σου πόσα μηχανήματα είχε? 3 μου είπες? 3-4. Γιώργο, κοίταξε, ο ρεαλισμός είναι ρεαλισμός. Δεν θέλουμε μορφωμένα να μιλάς. Έχουμε δοκιμάσει ό,τι μηχάνημα υπάρχει στην πιάτσα μέχρι σήμερα. Πόσο καιρό το έχεις το μηχάνημα? Το έχω στα 2,5 χρόνια περίπου. Είσαι από τους παλιούς που τους πήρες, από τους πρώτους. Πιστέψτε με. Και εμείς ήμασταν δύσπιστοι. Λέγαμε τόσα ακριβά μηχανήματα, αυτό είναι πιο φθηνό. Γιατί? Και όμως αυτό είναι πολύ μπροστά από τα προηγούμενα μηχανήματα που έχουν βγάλει. Ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος. 2,5 χρόνια βγαίνουν μηχανήματα και δεν μπορώ να τα αλλάξω. Φέρνω συνέχεια καινούργια μηχανήματα και αυτό τα γαμάει όλα. Τι να κάνω? Το μηχάνημα αυτό δεν μπορεί να το συγκρίνεις με κανένα άλλο. Να το βάλεις μπροστά. Κοίταξε, σε πεδίο έρευνας δεν μπορεί να ανταποκριθεί κανένα μηχάνημα. Όταν σε λέω είναι για εμείς είμαστε ρεαλιστές. Άκου. Παλιά τα μηχανήματα λέγανε είναι κομμένη απόδοση, δεν είχαν δύναμη να πάνε βαθιά. Αυτά έχουν προγράμματα, ο ανταγωνισμός τα έκανε και γίνανε καλά. Η μία εταιρεία με την άλλη που ανταγωνίζεται, αυτό που έλεγες νωρίτερα, και το κλέβω από σένα, μας φέρανε στο καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτή τη στιγμή, αυτό το μηχάνημα όσοι το έχουν στα χέρια τους, αν ξέρουν να το δουλεύουν, αν δεν ξέρουν και ένα τηλέφωνο να έχεις και αν δεν ξέρεις να πατάς το κουμπί να το σηκώσεις, ενώ είναι τόσο εύκολο, έχει 5 κανόνες. Πρώτος κανόνας, απορρίπτεις αυτό που δεν θέλεις, αυτό που κάναμε πιο νωρίς πρόγραμμα. Δεν θέλω να βρω καρφιά, σύρματα, σίδερα, άχρηστα αντικείμενα, κουτάκια, σκατάκια, φατάκια. Δεν θέλω να βρω εκείνα, δεν θέλω να βρω εκείνα. Θέλω να βρω μεγάλο αντικείμενο. Το μεγάλο το αντικείμενο δεν το απορρίπτει το μηχάνημα. Το καταλάβαμε. Απορρίπτει όμως όταν πάμε για νομίσματα, αυτά είναι στους 5, 10, 20, 30 πόντους. Η βρωμιά στη γη είναι από 0 πόντους ως 20-30 πόντους. Χάθηκε μια σφαίρα, ένα κέρμα, ένα κάτι. Δεν το θέλω, ρε φίλε, γιατί τι θα το κάνω? Θα πάω με μια τσέπη σκουπίδια στο σπίτι μου? Δεν θα πάω με κανένα σκουπίδι, γιατί αν δεν βγάζεις και τέτοια δεν βρίσκεις. Στην αρχή να μαθαίνεις να το δουλεύεις, θα βγάζεις απ' όλα. Και όταν γίνεις καλός, θα τρως όπως τρώει η σαλάτα. Γιώργο, αυτό το μηχάνημα είναι έξυπνο μηχάνημα. Σου ανταποκρίνεται σε αυτό που θέλεις. Σε κάθε στιγμή, σε κάθε πεδίο, σε κάθε έδαφος. Δεν μπορείς να χάσεις τίποτε βάσει εδάφους και βάσει βάθους. Και κάτι ακόμα. Δεν βαράει πετρώματα. Τα απορρίπτεις τα πετρώματα. Άμα ξέρεις να τα απορρίπτεις τα πετρώματα, παλιά τα μηχανήματα βαρούσαν τις χρυσόπετρες. Δεν υπάρχει για μένα χρυσόπετρα. Υπάρχει χρυσός μέσα στην πέτρα. Η πέτρα είναι να έχει μετάλλευμα η ίδια πέτρα. Δεν είναι μόνο χρυσός. Έχει συσσωρευμένα μεταλλικά στοιχεία. Ναι. Αυτά μόλις βλέπεις και διαβάζεις το μέρος, το λες δεν θέλω να βρω αυτά. Τα απορρίπτει κατευθείαν και τελειώσαμε. Και τα παιδεία απορρίπτει και τις πέτρες, τις χρυσόπετρες, όλα τα απορρίπτει. Ψάχνει μόνο το ζητούμενο. Πόσα χρόνια ψάχνεις? Πολλά χρόνια. Σ' αρέσει? Ναι, είναι ένα καλό χόμπι, όπως όλα τα χόμπι. Με τον Κώστα Βασίλη? Ναι, με τον Κώστα είμαστε από μικροί φίλοι, μαζί μεγαλώσαμε. Σε έχει εμπιστοσύνη ο Κώστας? Δεν με είχε εμπιστοσύνη πολύ, αλλά με τον καιρό με έχει εμπιστοσύνη. Μόλις έβαλε εκείνο εκεί, πώς το είπες, τι έβαλε? Μόλις έβαλε στο κάνιστρο και το βρήκε, σε άλλοι δεν μπορούσαν να το βρούνε. Δεν μπορεί να το βρει κανένας. Και μας φαινόταν τόσο απίστευτο ότι με τόσα λεφτά να χτυπάει τόσο βάθος. Που αυτό το βάθος είναι για τελάρα, που έχουν μεγάλη αξία. Φίλοι μου, μόνο τελάρο μπορεί να το χτυπήσει αυτό το βάθος. Τα παιδιά ασχολούνται με το χρυσό πολλά χρόνια. Και εγώ τώρα τους γνώρισα, έχει 2 μέρες. Γιώργο, βγήκαμε... Ό,τι λέω είναι αλήθεια και αυτός ασχολείται και με τα σημάδια. Κάτσε να πω εγώ αυτά που θέλω εγώ, ρε. Ας φτάνει, μιλήσαμε για το μηχανισμό, όσοι έχουν μυαλό να καταλάβουν. Μου λες για τα σημάδια και σου λέω θα τα πούμε όταν κάνουμε το βίντεο, δεν χρειάζεται πολλά.
Πες μου για τα σημάδια, για τα δέντρα που μου είπες, τι ακριβώς με ρώτησες. Την ερώτηση την ίδια κάνει. Αν πιστεύεις τα σημάδια που έχουν τα δέντρα πάνω. Άκου να δεις. Τα δέντρα πάνω σημαδεύουν τσομπάνι, κτηνοτρόφοι, κυνηγοί, Αλβανοί, ό,τι βρεθεί στο βουνό. Τα παιδιά έπρεπε να κάνουν σημάδια. Αν είναι μικρά τα δέντρα, αυτό που μου είπες, δεν μπορεί ένα δέντρο μικρό να έχει σημάδια. Τα σημάδια αυτά είναι και από το βουνό μιλάει. Είναι ζωντανός οργανισμός, όπως και η γη. Όταν βλέπεις ένα τεράστιο δέντρο και ξεχωρίζει από τα άλλα τα δέντρα και να μην έχει πολλά σημάδια, να έχει ένα εξόγκωμα, εκεί γύρω μπορείς να αφήσεις κάτι, γιατί το ξέρουν. Στο βουνό παλιά ξέρανε, εκεί που οι αντάρτες, που κλέψαμε το κοπάδι, σε εκεί την περιοχή, αφού είχαν κλέψει ένα κοπάδι, το θυμόντουσαν το μέρος. Εκεί που σκοτώθηκε ένας συνάδελφός τους, γιατί είχαμε δύο Αντάρτικα, το ένα είναι που δεν το θέλουν καθόλου και πρώτα που ήμασταν με τους Γερμανούς που ήταν όλοι στα βουνά. Και στον Εφήλιο διχάστηκε η χώρα. Ήταν οι κομμουνιστές και οι Έλληνες. Και από τις δύο μεριές υπήρχαν λάθη. Πότε από τη μία, πότε από την άλλη. Αυτό που παθαίνει τώρα η Ουκρανία με τη Ρωσία. Θα αποφασίσουν άλλοι για αυτούς χωρίς αυτούς. Αυτά τα κάνανε παλιά σε εμάς. Και τα χρήματα που στέλνανε στα βουνά, τα στέλνανε, πώς λέει τώρα οι Αμερικάνοι, στείλαμε τόσα εκατομμύρια, θα πάρουμε εκείνο, θα πάρουμε τ' άλλο. Όλοι. Γιατί τα δίνανε για να μην καθίσουμε στο τραπέζι να διαπραγματευτούμε, γιατί ήμασταν πραγματικοί μαχητές, γιατί πολεμήσαμε πρώτα τον Ιταλό, μπήκαμε καπάκι με τον Γερμανό και ο πόλεμος ο δικός μας τελείωσε το 49. Αυτοί είχαν τώρα μόνο 3 χρόνια πόλεμο, εμείς είχαμε 9. Φανταστείτε, χανόντουσαν μάνες μόνον Ελλήνων στον Εφήλιο και Γερμανών που πολεμούσαν εδώ και διάφοροι Άγγλοι που ήρθαν για να οργανώσουν να γίνει ο πόλεμος κατά των Γερμανών. Μετά οι Ρώσοι μαζί με τους Γιουγκοσλάβους τους πούλησε η Ιουγκοσλαβία, κλείσαν τα σύνορα από μέσα και γι' αυτό φύγαμε για το Γράμμο και για το Βίτς και βρεθήκανε στην Αλβανία και από την Αλβανία σε πολλές χώρες ανατολικές, γιατί είχαν μοιράσει τον κόσμο. Άλλοι χαθήκανε, άλλοι πιστεύανε και άλλοι ήταν και από την Οχράνα, από τους κομιντατζίδες. Υπήρχαν πάρα πολλά πάνω στο βουνό. Δεν ήταν αυτό με τη Μακεδονία. Κάποιους τους βάλανε και από τότε τη διχόνοια, ξέρεις, εσύ θα γίνεις δήμαρχος της Έδεσας, εσύ της Φλόρινας. Τους περάσανε και αυτό. Αυτοί λεγόντουσαν Οχράνα. Όταν το έμαθα εγώ από έναν εδώ παλιό Εδεσαίο που ήταν έμπορος, τους πήγαινε σαπούνια, τους πήγαινε αλάτι, γιατί και έπαιρνε κάποια λεφτά και λέει με πληρώνανε με χρυσό. Και το λέω, λέει εκεί με συναντιόμασταν, έπαιρνα εγώ αυτά, δεν με πειράζανε εμένα, περνούσα από παντού και μπορούσα να τους τροφοδοτήσω. Και ήταν και τολμηρός και εκεί τα χρόνια όταν έχει πόλεμο και να χανώσουν, δεν υπήρχε αυτή η δημοσιογραφία που υπάρχει τώρα. Πέθανε αυτό, σκοτώθηκε και παίζουν κακές ειδήσεις. Κύριε Γιώργο, υπήρχε και τότε. Ήταν οι ρουφιάνοι πληρωμένοι από τότε. Υπήρχαν. Πάντα θα υπάρχουν. Τα χρήματα τα φτιάχνανε κύκλο. Πρώτα πληρώναν τους ρουφιάνους να δώσουν πληροφορίες που δεν μπορούσαν να πάρουν και ανταποκρινόταν ανάλογα το μέτωπο. Πάντα αυτό γινόταν από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Εσύ το πας πολύ κοσμικά, είσαι πολύ μορφωμένος, δεν μπορώ να σε καταλάβω. Δεν αλλάζει αυτό. Δεν αλλάζει, όχι. Δεν αλλάζει ως σήμερα. Όσο για τα σημάδια στα δέντρα ή στα βράχια, από την αρχαιότητα υπάρχουν. Ο φίλος έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με τα σημάδια. Έχουμε μιλήσει και για έναν θησαυρό που τον ψάχνουν μέσα στα σύνορα, εκτός στα σύνορα. Μας μαγεύουν αυτά τα ταξίδια και όταν είμαστε όλοι μαζί σαν ομάδα και ανήκουμε στο σπίτι του Χρυσοθύρα, ο καθένας απορροφάει από τον άλλον μια είδηση. Αυτός μπορεί να ξέρει αυτό, ο άλλος αυτό, γιατί ο Χρυσός δεν είναι για μένα κρυμμένος, είναι χαμένος και όποιος το βρει το κάνει δικό του. Όσο για το χόμπι μας, πάντα να ξέρετε, όλοι εσείς, δεν σταματάει το όνειρο. Η λίρα έφτασε να κάνει σχεδόν 700 ευρώ. Το eBay είναι ένα μηχάνημα στα 1350 ευρώ. Αυτή τη στιγμή με 2 λίρες παίρνεις ένα μηχάνημα που παίρνεις και ρέστα. Φανταστείτε, γλιτώνεις από το λότο, που είναι ένα μπουρδέλο εκεί που σε κλέβουνε, το στοίχημα,
το καζίνο, ο ΠΑΠ, όλο αυτό το σύστημα που σε τρώει, άμα ασχοληθείς με αυτό το χόμπι, κυνηγάς ένα θησαυρό. Στους κυνηγούς, και αυτοί έχουν μια ψώρα, κυνηγάνε ένα λαγό, μια πάπια, ξέρω εγώ τι κυνηγάνε άλλο, μια μπεκάτσα και κάνα γουρούνι. Δεν σώνονται. Μπορείς να δώσεις 20 ευρώ και να αγοράσεις την καλύτερη πάπια και το καλύτερο κουνέλι. Αυτό θα σε περάσει απέναντι άμα βρεις ένα θησαυρό. Γιατί από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα κρύβονται οι θησαυροί. Με ρωτάνε Πολατίδη πού να κρύψω τις λίρες αν βρω. Τους λέω να τα κρύψετε σε 5 σημεία. Δηλαδή εγώ αν έχω τώρα μια κάσα λίρες που ξέρουμε όλοι παίρνει 5.500 λίρες, θα βάζα 2.000 κρυμμένα καλά σε ένα σημείο, τις 1.000 αλλού, τις άλλες 1.000 αλλού και 300 λίρες θα είχα για κολαούζο που λέμε εμείς όταν βρούμε εκεί. Να έχω για να κάνω τις ανάγκες μου. Και πάντα θα χαλνούσα όσα χρειαζόταν η ζωή μου. Δηλαδή χρειάζομαι τώρα 100.000 ευρώ. Θα χαλνούσα 150 λίρες, θα έπαιρνα 100.000 ευρώ, θα έκανα τη δουλειά μου και τα είχα πάλι σε χρυσό που δεν χάνει ποτέ την αξία του. Μπορεί να χάσει το ευρώ, μπορεί να χάσει το δολάριο, μπορεί να χάσει το κάθε χαρτονόμισμα που δεν είναι σε χρυσό, θα χάσει την αξία του. Ο χρυσός ποτέ. Όπως έχουν χαθεί και πιο παλιά λεφτά. Ναι, όπως είχαμε εμείς τότε που έγιναν καταράχτες. Και τα ξέρουμε πολύ καλά γιατί μεγαλώσαμε. Τα σημάδια στο βουνό που υπάρχουν δεν πάνε να πει ότι κρύβουν όλα λίρες. Είναι οδοπορικά. Έτσι ακριβώς. Είναι κρύβονταν και στρατιωτικό υλικό. Πώς βρήκατε στρατιωτικό υλικό, πώς βρήκατε άλλες φορές με σημάδια που πήγατε. Ναι. Ή με μία υποψία. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, από μένα και από τον φίλο μου τον Βασίλη και τον Κώστα, θέλετε να πείτε κάτι άλλο? Θέλω να πω σε γενικές γραμμές ότι το ποθούμενο του κάθε χρυσοθύρα μπορεί να ανταποκριθεί στο 100% με αυτό το μηχάνημα. Όχι που όλα τα άλλα τα μηχανήματα δεν δουλεύουν, αλλά δεν μπορούν να ανταποκριθούν στο βάθος και στο αποτέλεσμα αυτού του μηχανήματος. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Το κάναμε πολύ διαφήμιση σήμερα. Δεν είναι διαφήμιση. Το δουλεύω το εργαλείο και το γνωρίζω απόλυτα. Το ξέρω ότι το γνωρίζω, αφού βλέπω ότι το ξέρεις πιο καλά από μένα. Αυτά που μου είπες εσύ και μου ήρθε έτσι η απορία, είσαι πολύ διαβασμένος. Όλα τα μηχανήματα πρέπει να τα διαβάσει ο χειριστής 30 φορές το καθένα. Να καταλάβει, να μπει μέσα στο μηχάνημα. Σε πόσο καιρό το έμαθες καλά? Σε 6 μήνες. Σε 6 μήνες, Σε 6 μήνες. Στην αρχή μπορούσε να το δουλέψεις τις πρώτες μέρες? Όχι, με τίποτα. Επειδή όμως γνώριζα πώς δουλεύουν και τα άλλα τα μηχανήματα και λέω ότι θα είναι κάτι παραπλήσιο. Αλλά αυτό είναι πολύ έξυπνο μηχάνημα. Πρέπει να μπεις μέσα στο μυαλό του. Κοίταξε, κατευθείαν μπορείς να το μάθεις, όμως δεν μπορείς να το πάρεις στα 100%. Αυτό ακριβώς. Θα πάρεις ένα 10-20%, θα αρχίσεις να σε κουράζει. Αν δεν έχεις όρεξη να μάθεις αγγλικά, έμαθες 5 λέξεις και νομίζεις έγινες. Πρέπει να το τεστάρεις το μηχάνημα, να καταλάβεις. Γιατί όταν τους λες μπορεί να κάνει όλα αυτά εδώ πέρα, βλέπουν αυτοί τι κάνουμε. Μπαίνουμε στο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα πατάς το κουμπί και δεν βρίσκει αυτό που θέλεις. Το διαβάζεις το μηχάνημα. Το μιλάς στο μηχάνημα. Το μιλάς. Του λες κάνε μου αυτό, κάνε μου αυτό, κάνε μου αυτό. Αυτό το μηχάνημα έχει όλα τα μηχανήματα. Ξέρεις ότι έχει πρόγραμμα για κουφάλαλους. Έχει τη δόνηση. Ναι, έχει τη δόνηση, ναι, εννοείται. Έχει, ξέρεις πόσα έχει. Έχει για φυσικό χρυσό που είναι άλλα προγράμματα εκεί. Τα εδαφικά. Έχει για νομίσματα αυτό που δείξαμε ότι κόβουμε και θέλουμε να βρούμε μόνο ασημένια νομίσματα. Θέλουμε να βρούμε μόνο χρυσό. Θέλουμε να βρούμε μόνο κυβότια. Δεν θέλουμε να βρούμε σίδερα. Δεν υπάρχει άλλο μηχάνημα να έχει τον 45 το δίσκο. Όλα τα άλλα είναι κάτω από 32-33. Εντάξει, ο δίσκος του μεγαλώνοντας την επιφάνεια, πάμε και πιο βαθιά. Ναι, εννοείται. Γι' αυτό μεγαλώνουμε την επιφάνεια. Δεν κάνουμε κάτι μυστικό. Το ατού αυτού του μηχανήματος είναι που έχει βάθος, έχει τους διαχωρισμούς και είναι ανταποκρίσιμο. Μπορείς να καταλάβεις τα πάντα ανά πάσα στιγμή. Να πω κάτι εγώ. Έχει όλες τις λειτουργίες που θέλει ένας χειριστής. Να πω κάτι εγώ. Δεν του λείπει κάτι. Σταμάτα να πω. Αυτό το μηχάνημα στα 1.350 ευρώ, φίλοι μου. Είναι τζάμπα. Όχι τζάμπα. Έχει τζάμπα, δεν πουλάμε. Τζάμπα είναι για αυτούς που θα το αγοράσουν. Ναι. Σε αυτά τα λεφτά. Γιατί βγαίνει με 3 δίσκους, με ένα pick pointer, με σάκο μεταφορά, δεν ξαναγοράζουν μπαταρίες, δεν ξαναγοράζουν τίποτα και έχει εγγύηση 3 χρόνια. Και με μαχαίρι. Και με μαχαίρι. Καλό είναι το μαχαίρι. Τέλειο. Φίλοι μου, όσοι δεν πιστεύετε ότι κάνουμε αυτά εδώ πέρα, θέλουμε να κάνετε το ταξίδι, να έρθετε στην πόλη μας, στην πόλη των Καταραχτών, στην Έδεσα. Εσείς που είστε από Αθήνα, από κάτω, να πάτε τώρα
στο κατάστημά μας στην Αθήνα, στην Πέτρου Ράλι, να δείτε τα μηχανήματα, Τζαβέλα 141, να τα κάνουμε και λίγο διαφήμιση, να δείτε εκεί η τεχνική μας και η ηλεκτρονική μας. Θα χαρούν πολύ να σας το δείξουν από κοντά αυτό το τεράστιο, μεγάλο μηχάνημα που πολλοί χρυσοδύρες χάσαν τον ύπνο τους και άλλοι που το θέλουν να το αποκτήσουν, να προσπαθήσουν να πουλήσουν τα μηχανήματα που έχουν, είτε είναι, να μην τα πω έτσι, όχι να πουλήσουν, να κοιτάξουν τα μηχανήματα αυτά που έχουν με αυτό που θα δουν εκεί κάτω και να τα συγκρίνουν. Αν μπορούν να κάνουν το 50% ή το 20% από ό,τι κάνει αυτό το μηχάνημα. Όσοι έχετε μηχανήματα, φίλοι μου, και είστε απογοητευμένοι, επισκεφτείτε ένα κατάστημα του Πολατίδη. Η τεχνική μου, εγώ ίδιος δεν θα είμαι πάντα εδώ, και η ηλεκτρονική μου, να σας βοηθήσουν να δείτε αυτά που λέμε. Αν δεν μπορεί να τα κάνει το μηχάνημα, έχετε από 5.000 ο καθένας, από την εταιρεία Πολατίδης Group. Ό,τι λέω είναι τίμιο, δίκαιο. Από μένα να έχετε υγεία και πολύ τύχη σε αυτό που κάνετε, και από τον Κώστα εδώ. Υγεία, τύχη και να είμαστε αισιόδοξοι. Να μην τα παρατάμε. Πήγαμε μια φορά, δύο και δεν κάνουμε τίποτα και να πούνε δεν κάνουμε τίποτα. Αυτό είναι χόμπι. Είναι χόμπι, πρέπει να είμαστε όλοι ρεαλιστές. Να κάνεις τη βόλτα σου. Να κάνεις τη βόλτα σου, να πάρεις τον αέρα σου και να μάθεις το κάθε μηχάνημα πώς δουλεύει και πότε δουλεύει για να σου αποδώσει το 100% του μηχανήματος. Και από την όμορφη Έδεσα, για όλο τον κόσμο, πάνω απ' όλα υγεία και τύχη. Γεια σας.